Λοιπόν, επανήλθαμε, είναι το Ευζήνολο Ζωντανό επιτέλους, με θεόρτιο, και επειδή ζούμε ακόμη με τις αναμνήσεις του 21, βεβαίως, είμαστε καλοί στις γραφές, στις αναπολύσεις, στις αναμνήσεις, στο να υπερθεματίζουμε, στο να πλακωνόμαστε με τις σημαίες στα χέρια, βεβαίως, είναι και πόλεμος των σημαίων, πώς να κάνουμε. Άμα όμως εμβαθύνει κάποιος, αποτολμήσει να εμβαθύνει στα εσώτερα του νεοέλληνος, στη συντριπτική του πλειοψηφία, για να μην καταργούμε και τις όποιες φωτεινές εξαιρέσεις, δεν θα βρει καμία απολύτως σημαία. Θα βρει μόνο μία σημαία. Τη σημαία της ανάγκης, τη σημαία της υποτέλειας, εκείνης δηλαδή που χρησιμοποιείται κυρίως για να υπερασπιστεί κάποιος την ανάγκη του να επιβιώνει. Από εκεί και πέρα δεν τον ενδιαφέρει η αξιοπρέπεια, δεν τον ενδιαφέρει αν τον έχουν γονατίσει, δεν τον ενδιαφέρει τίποτε, αρκεί να υπάρχει. Διότι ελπίζει, φρούδες ελπίδες βεβαίως, διότι αποδείχθηκε ότι εκείνος ο οποίος ελπίζει ότι κάποια στιγμή τα πράγματα θα πάνε καλύτερα, στο μόνο το οποίο υποβοηθεί τον εαυτό του είναι να δουλοποιείται, για να χρησιμοποιώ και κάποιες αδόκιμες πλην όμως έτσι παραγωγικές πρόσφορες εκφράσεις, είναι να δουλοποιείται ακόμη περισσότερο. Θα χρησιμοποιήσω τώρα, θα εμπλουτίσω τον διάλογο μου με τον αγαπητό Θεοφάνη Κατσή, τον οικονομολόγο και διεθνολόγο που έχουμε εδώ στην εκπομπή μας. Νεαρότατο σε ηλικία, παρόλα αυτά σε μια πολύ καλή σειρά. Θέλω να χρησιμοποιήσουμε και λίγο Θουκυδίδη, έτσι για να καταλάβουν και εκείνοι οι οποίοι δεν καταλάβαν ακόμη τις προθέσεις αυτής της εκπομπής. Έχω ξεχωρίσει κάτι από Θουκυδίδη, παρακαλώ. Θουκυδίδης, όχι μεν ο πατήρ της ιστορίας, διότι πατέρα της ιστορίας ονομάσαμε τον Ηρόδοτο, αλλά πανθομολογούμενα πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο ο φιλόσοφος της ιστορίας ή εκείνος ο οποίος έκανε την ιστορία επιστήμη. Και αν θέλετε, ακόμη και οι όποιες αντιρρήσεις ή αμφισβητήσεις της Θουκυδίδιας μεθόδου συγγραφής ιστορίας, και αυτοί ακόμη, οι λεγόμενοι απέναντι, ουσιαστικά για τη δική του δόξα δουλεύουν ανά τους αιώνες. Διαβάζουμε λοιπόν ένα ρητό. Βιάζεστε, θα το έχω μπροστά μου, εις ανέξη, δικάζεστε ουδέν προσδέονται. Που σημαίνει δεν έχουν ανάγκη να δικάζονται, δεν πτωούνται και να δικάζονται όσοι έχουν τη δύναμη να κάνουν χρήση βίας. Προσέξτε, γιατί ουσιαστικά αποτελεί ένα απόφθεγμα της ιστορίας, της διαχρονικότητας του ανθρώπινου είδους, της λογικής και της επιβολής του ισχυρού. Δεν έχουν την ανάγκη, λέει, και να δικάζονται ακόμη, δηλαδή δεν πάνε να τους τρέχει σε δικαστήρια, διεθνή οργανισμούς, Ηνωμένα Έθνη, παλαιότερα Κοινωνία των Εθνών και κουραφέξαλα. Εκείνοι οι οποίοι έχουν τη δύναμη να ασκούν βία. Δηλαδή, αυτός ο οποίος δεν έχει ιερό και όσιο, εννοείται ότι δεν φοβάται ούτε τη δικαιοσύνη. Από το Θουκυδίδη, παρακαλώ, πριν από 2.500 χρόνια, για να καταλάβουμε τι ίσχυε, τι ισχύει και τι, όπως δείχνουν τα πράγματα, σε αυτήν την αμετανόητη κοινωνία των ανθρώπων, θα συνεχίσει να ισχύει. Δεν έχει την ανάγκη καμιάς δικαιοσύνης, κανενός φόβου απέναντι στη δικαιοσύνη, εκείνος ο οποίος έχει τη δύναμη να χρησιμοποιεί βία. Ο τρομερός, ο εφιαλτικός, ο επιβολέας, ο κατοχικός, ο δυνάστης δεν έχει γραμμένα τα της δικαιοσύνης στα παλιά του τα παπούτσια. Αυτό κατά τον Θουκυδίδη. Επαναλαμβάνω, δυστυχώς υφίσταται μέχρι και σήμερα. Και αυτό ακριβώς το στοιχείο θέλω να εντάξω στην κουβέντα μου. Γιατί τα όσα βιώνουμε αυτή τη στιγμή, τις τελευταίες ώρες στην Κύπρο, εμείς τα βιώσαμε ήδη σε μια άλλη αναφορά. Κάποιοι τη χαρακτηρίζουν πλέον ήπια, γιατί κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν τι έρχεται και για εμάς. Απλώς εμάς μας τελειώνουν με τη μέθοδο του αργού θανάτου. Εκείνους τους χτύπησαν σε νευραλγικά σημεία, γι' αυτό και έχουν τον τραγικό πόνο τον οποίο νιώθουν σήμερα, αλλά ουσιαστικά υπηρετείται ο αξιωματικός λόγος, ο Θουκυδίδιος αξιωματικός λόγος που ανέφερα πριν λίγο, εδώ τον διαβάζουμε μαζί, που έχει να κάνει με εκείνους οι οποίοι όταν έχουν τη δύναμη να ασκούν βία, πολιτική βία εμπροκειμένου, παντοκρατορική βία, δεν έχουν την ανάγκη
να φοβούνται καμιά απολύτως δικαιοσύνη. Γιατί κάποιοι συνεχίζουμε ρομαντικά συμπεριφερόμενοι να λέμε ότι όλα εδώ πληρώνονται και κάποια στιγμή θα τους κάτσουμε στο σκαμνί. Ναι, φυσικά και δεν αποποιούμε την αξία της όποιας αντίδρασης των παγκόσμιων πολιτών. Αλλά αυτοί οι πολίτες χρειάζεται να έχουν κάτι ως απόλυτη προϋπόθεση, διαθέσιμο, την ψυχή. Εμείς βγαίνουμε και κυκλοφορούμε χωρίς ψυχή και νομίζουμε ότι χωρίς ψυχή μπορείς να παριστάνεις τον πολίτη. Άρα, εκείνον ο οποίος θα αντιδράσει υγιώς, εκείνος ο οποίος θα επαναστατήσει υγιώς, εκείνος ο οποίος τέλος πάντων θα πράξει αυτό για το οποίο ήρθε σε αυτόν τον πλανήτη ως ανθρώπινο είδος και όχι ως κάτι άλλο. Αγαπητέ Θεοφάνη, θέλω να συνεχίσουμε. Είμαστε αποχαυνομένοι. Αυτό παρατηρούμε. Είμαστε άνθρωποι του καναπέ, να βλέπουμε μόνο τηλεόραση. Δεν δραστηριοποιούμαστε ενεργά. Βλέπουμε τι παιχνίδια παίζονται εις βάρος της πατρίδας μας. Θέλω να απαντηθεί κάποια στιγμή αυτό, γιατί ως αφορισμός και εγώ κάθε μέρα εδώ πέρα παριστάνω τον έξυπνο. Λέω ότι είμαστε άψυχοι. Να δούμε και με ποιο τρόπο μπορεί αυτή η ψυχή, η παγκόσμια ψυχή, να συσπηρωθεί και να κάνει έναν αξιόμαχο αγώνα. Πρέπει να έχει τον ταγό. Το πιστεύεις αυτό, ότι έχουμε ανάγκη από αρχηγό? Ναι. Δεν έχουμε αρχηγούς, ούτε θρησκευτικούς αρχηγούς βλέπουμε να έχουμε, ούτε πολιτικούς αρχηγούς. Τουλάχιστον στην Κύπρο βλέπουμε τον Αρχιεπίσκοπο της Κύπρου που βγήκε και έκανε δηλώσεις. Τι δηλώσεις? Από τη μια έκανε τις δηλώσεις που έκανε και από την άλλη έλεγε ότι ο Αναστασιάδης είναι σε καλό δρόμο. Τι δηλώσεις έκανε, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Είπε όμως, είπε κάποια πράγματα, ότι οι εξουσιαστές ξένοι μας επιβουλεύονται. Ωραία, είπε και κάτι ακόμη πολύ σημαντικό. Να κοιτάξουμε είπε ότι βάζω υποθήκη την περιουσία της Εκκλησίας. Σεβαστά όλα αυτά, αλλά συνάμα, λέγοντας όλα αυτά, όταν ρωτήθηκε, είπε ο κύριος Αναστασιάδης ήταν η καλύτερη επιλογή. Το είπε ή δεν το είπε? Το είπε. Λοιπόν. Κοίτα, είναι θεσμικός ο ρόλος, είναι δύσκολο να πει και αυτός ότι να τα βάλει με τον Αναστασιάδη. Άρα να κρατάμε τα προσχήματα, τα καλά και συμφέροντα. Εντάξει, υπάρχει και αυτό, αλλά εγώ αναγνωρίζω στον Αρχιεπίσκοπο ότι είπε ότι πρέπει να, άμα μας συμπεριφέρονται έτσι οι Ευρωπαίοι, να κοιτάξουμε και τον άλλο δρόμο. Είπε κάτι επιπλέον, συμφωνώ απόλυτα. Αξιοσέβαστο. Εδώ όμως είμαστε για να καταθέτουμε την ελεύθερη γνώμη μας. Εντάξει. Όπως εδώ έχουμε πρόβλημα με το δικό μας Αρχιεπίσκοπο, μάλλον με την Εκκλησία, γιατί εγώ δεν πιστεύω ότι είναι θέμα προσώπου. Βεβαίως και εκεί οι επιλογές γίνονται πάλι στην πολιτική παράμετρο. Ναι. Ξέρουμε πολύ καλά πώς γίνονται οι επιλογές. Εσύ κάτσε να θέλω να σου ρωτήσω κάτι. Ναι. Άμα ήταν ο Χριστόδουλος τώρα ζούσε, θα άφηνε να διαδραματίζονται όλα αυτά? Όχι. Θα είχε αντιδράσει οπωσδήποτε με έναν δικό του μοναδικό τρόπο. Τρόπο που μας τον γνώρισε καλά, τον ξέραμε καλά. Ναι. Συμφωνώ, αυτό ακριβώς θέλω να πω. Αυτό λέω. Άρα εκλείπουν οι ταγοί, ο θρησκευτικοί ταγοί. Ωραία. Ρωτώ λοιπόν, γιατί είναι μια καλή κουβέντα αυτή και καλό είναι να την κάνουμε και μαζί. Ναι. Κορομολόγος είσαι, εντάξει, θα σε τραβήξω λίγο στα άκρα τώρα. Για ποιο λόγο να μην έχουμε ταγό, όπως είπες, να μην έχουμε αρχηγό, μια κοινή συνείδηση, μια ιστορική συνείδηση, διότι οι ιστορίες των ανθρώπων υπάρχουν. Δηλαδή, είμαστε το πλέον ανόητο είδος. Γιατί είμαστε εκείνο το οποίο διαμορφώνουμε με τη δική μας παρέμβαση, με τη δική μας υπογραφή, με τη δική μας προσπάθεια γράφονται οι ιστορίες των ανθρώπων. Οι ιστορίες των ανθρώπων εννοείται ότι είναι διδάγματα, είναι διδακτικές και εμείς είμαστε τόσο ανόητοι που δεν διδασκόμαστε από την ιστορία μας. Για το μέλλον. Λοιπόν, γιατί να μην έχει βγει μπροστά μια κοινή συνείδηση περί της αληθείας, περί των πραγμάτων, των ανθρωπίνων πραγμάτων, και να διαμορφωθεί ένα τέτοιο μέτωπο και σώνει και καλά κάθε φορά να ψάχνουμε για τον αρχηγό. Διότι το καλύτερο πρόσχημα για να κάθεσαι στο σπίτι σου και να μην αμήνεσαι είναι να ψάχνεις για αρχηγό. Κάθε μέρα αυτό ακούω. Βγαίνω έξω και λένε δεν υπάρχει αρχηγός. Πώς δεν υπάρχει αρχηγός? Αρχηγός είσαι εσύ. Είσαι μέσα σου αρχηγός. Αν είσαι. Αλλά δεν είσαι. Δηλαδή το χρησιμοποιούμε σαν άλλο, λες. Φυσικά. Φυσικά το χρησιμοποιούμε σαν άλλο. Ο χαδελφισμός και τα λοιπά. Να σου πω κάτι πολύ απλό. Υποτιθέστο ότι την εποχή που κηρύχθηκε εναντίον της Ελλάδας ο πόλεμος του 40, δεν υπήρχε ο Μεταξάς και υπήρχε κάποιος άλλος, υποτιθέστο. Ναι. Εντάξει. Και υπήρχε κάποιος άλλος ο οποίος ήταν ενδοτικός ως προς αυτό. Τους έλεγε τους Ιταλούς, μαζί με το τελεσίγραφο, κύριοι δεν χρειάζεται να μας απειλείτε, παρακαλώ περάστε. Δώστε μας και 5 φράγκια. Όπως έγινε τώρα, οικονομικός ο πόλεμος. Λοιπόν, παρακαλώ περάστε. Ναι. Εσύ τι πιστεύεις? Ότι η άμυνα του Έλληνα εκείνου του καιρού, για να δεις πόση αξία έχει η ήδη διαμορφωθήσα κοινωνική ισχύς. Αυτό δηλαδή που η κοινωνία έχει σαν όπλο της, σαν κοινή συνείδηση.
Εκείνος ο Έλληνας θα αντιδρούσε σαν τον Έλληνα που αντιδρά σήμερα? Όχι. Θα έλεγε μπράβο, καλά έκανες Μεταξά που τους έπασες μέσα? Όπως είπαμε σήμερα στην συντριπτική πλειοψηφία και φέραμε τη συγκυβέρνηση στα πράγματα και ακόμα τους χειροκροτούν κάποιοι αμετανόητοι. Απλώς ο Έλληνας σήμερα δεν έχει αξίες που έχει τις αξίες του παρελθόντος. Άρα το πρόβλημα λοιπόν είναι σε αυτό που ανέφερα προηγουμένως, στην ανυπαρξία κοινή συνείδησης. Έχει ξεφύγει από τις παραδόσεις, έχει ξεχάσει παραδόσεις, ήθη, έθιμα. Όλα αυτά τον έχουν μάθει να ζήσει μέσα σε ένα υπερκαταναλωτικό μοντέλο και έχει ξεχάσει τις ρίζες του, τις παραδόσεις. Οπότε δεν έχει αυτές τις, έτσι, την ανάγκη, ας πούμε, να προβεί σε ρηξικέλευτες λύσεις, σε επαναστατικές που χρειαζόμαστε τώρα. Σου λέει καθόμαστε εδώ, είμαστε καλά, τώρα πού να προβούμε σε τέτοιες κινήσεις. Λοιπόν, θέλω να γυρίσουμε λίγο στην αναφορά μας στην Κύπρο, αφήσαμε κάτι εκεί, για να δούμε τελικά πώς καταλήξαμε σε αυτό το μοντέλο της επιβολής νέων πραγμάτων, τελείως ανατρεπτικών. Αυτοί κάνουν ανατροπές, εμείς δεν τολμούμε να κάνουμε ανατροπές. Πες μου τι περιμένει τον κυπριακό ελληνισμό και κατ' επέκταση και εμάς, αν συνδεόμαστε τελικά, κατά την εκτίμησή σου συνδεόμαστε, από αύριο κιόλας. Κατά την προσωπική μου εκτίμηση έχουν ήδη ξεκινήσει τα τερατουργήματα. Η Ελλάδα, είπαμε, είναι με την Κύπρο, συγκινούν τα δοχεία. Τώρα, όσον αφορά την Κύπρο, τι θα γίνει στον τομέα? Καταρχήν, είπαμε, το 45% του ΑΕΠ της Κύπρου είναι τραπεζικές υπηρεσίες. Άρα, δέχεται ένα κέριο πλήγμα ο τραπεζικός τομέας. Γεγονός που θα επιφέρει μεγάλη ύφεση στο νησί. Υπολογίζεται ότι η ύφεση θα είναι άμεση και θα είναι μεγάλη και θα είναι της τάξης του 20% σε βάθος 2 χρόνων. Τι σημαίνει ύφεση? Η ύφεση σημαίνει ανεργία. Έτσι. Πες τα να τα καταλαβαίνουμε. Απώλεια θέσεων εργασίας. Απώλεια θέσεων εργασίας. Πρώτο σημαντικό. Ο κοινωνικός ιστός δηλαδή διαρριγνύεται και εκεί πέρα. Ωραία. Αυτές είναι οι επεκτάσεις. Ρωτώ, η σχέση της Ελλάδας με την Κύπρο. Στην Κύπρο, οι κυπριακές τράπεζες στην Ελλάδα εξαγοράστηκαν ήδη από τον περίφημο μηχανισμό Σάλα. Ούτε αυτό είναι τυχαίο. Με χρήματα του Έλληνα φορολογούμενου. Αξίζει να το πούμε αυτό. Πριν από 20 χρόνια θέλω να ρωτήσω ποιος γνώριζε τον εν λόγω κύριο και γενικότερα αυτό το σύστημα το οποίο επιβλήθηκε. Τέλος πάντων, αυτές οι τράπεζες οι οποίες εξαγοράστηκαν, όπως όλες οι τράπεζες, που τελικά θα γίνουν με ένα και θα είναι υπό τον απόλυτο έλεγχο. One man show θα έχουμε εν προκειμένου και δεν ξέρω τι κρύβεται από πίσω. Θα είναι αρχικά του κράτους. Θα έχουμε απώλειες θέσεων εργασίας σε Έλληνες υπαλλήλους οι οποίοι δουλεύουν σε εξαγορασμένες ήδη κυπριακές τράπεζες από την Τράπεζα Πειραιώς. Εγώ πιστεύω θα υπάρξουν. Γιατί? Θα υπάρξουν. Ναι, γιατί η Alpha Bank, που είναι στο ίδιο μέγεθος με τον όμιλο Τράπεζας Πειραιώς, έχει γύρω στις 10.000 υπαλλήλους. Τώρα με τη συγχώνευση όλων αυτών τη Τράπεζα Πειραιώς θα έχει 22.000 υπαλλήλους. Οπότε είναι ευνόητο ότι θα εκδιωχθούν υπάλληλοι. Η κοινή λογική αυτό υπαγορεύει. Όταν περίπου το ίδιο μέγεθος τραπεζικό. Επειδή είναι όμοια μεγέθη, να έχουν και τους ίδιους απασχολούμενους. Ναι, θα έχουν τις ίδιες δραστηριότητες, δεν θα τους κάνουν τους παραπάνω. Δηλαδή, αντί για 10 να έχουν 14.000. Τόσο χάσμα. Εγώ έτσι αναλογίζω με αυτά τα νούμερα και κάπου βγαίνουν κάποια συμπεράσματα ότι θα εκδιωχθούν οι υπάλληλοι. Είναι πασιφανές αυτό τι θα γίνει. Τώρα, όσον αφορά τις θυγατρικές, είναι γύρω στις 1.000 θυγατρικές, 200 υπολογίζονται στην Κύπρο. Αυτή τη στιγμή. Ναι. Επιχειρήσεις ελληνικών συμφερόντων δραστηριοποιούμενες στο κυπριακό έδαφος. Εδώ έχουν τη μητρική εταιρεία και είναι θυγατρικές. Τώρα έχουν απολέσει κεφάλαια εκεί πέρα και αυτοί. Οπότε θα μπουν σε ένα φαύλο κύκλο. Θα συρρυκνωθεί οι δραστηριότητες τους. Τους πήρανε τα χρήματα μέσα από τα ταμεία. Το κούρεμα έγινε στο επίπεδο των επιχειρήσεων. Διότι κάτω από 100.000 δεν υπάρχει επιχείρηση να έχει. Έχει πολύ περισσότερα. Αυτά λοιπόν τα χρήματα που προορίζονταν και για μισθούς. Οι πληροφορίες λένε ότι δεν πληρώνονται αυτό το μήνα οι μισθοί, διότι τους πήρανε τα χρήματα. Δηλαδή χρήματα τα οποία είχαν μπει στον τραπεζικό λογαριασμό για να πληρωθούν μισθοί εργαζομένων, ξαφνικά με το κούρεμα τελειώσανε. Δεν υφίστανται. Τους κλέψανε τα χρήματα. Δεν θα έχουν τα κεφάλαια κίνησης αυτά που λέμε. Δεν θα έχουν να πληρώσουν. Να εισάγουν προϊόντα κτλ. Αυτό είναι χειρότερα. Θα υπάρξει δυσλειτουργία στη λειτουργία τους. Οπότε και θα εκδιωχθούν μετέπειτα και θα χάσουν θέσεις εργασίας. Θα χαθούν θέσεις εργασίας. Μιλάμε για το άμεσο που θα προκύψει, θα φανευτεί τη στιγμή. Από τη στιγμή που θα μείνουν απλήρωτοι άνθρωποι, διότι αυτό ήδη από χθες το βράδυ δεν φημολογείται, είναι μαθηματικά βεβαιωμένο, γιατί τα χρήματα τα οποία ήταν κατατεθειμένα σε σχετικούς λογαριασμούς για να πληρωθούν οι εργαζόμενοι,
Και τώρα θα τα έχουν κουρευτεί. Ναι, έχουν κουρευτεί και όχι μόνο. Θα υπάρχει περιορισμός κεφαλαίων, είπαμε. Ακριβώς. Δεν θα μπορούν να τα αντλούν. Και κεφάλαια να υπάρχουν, δεν θα μπορούν να τα. Μέχρι ενός ορισμένου ποσού θα γίνεται αυτό. Οπότε δεν θα μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες. Άρα ουσιαστικά πάμε για να λέμε τα πράγματα για 1-2 μήνες θα ισχύσει αυτό. Πάμε σε μια φτωχοποίηση η οποία θα γίνει. Βίαιη φτωχοποίηση. Και άμεση. Ενώ εδώ πέρα έγινε σταδιακή φτωχοποίηση, εκεί θα γίνει βίαιη φτωχοποίηση. Και ίσως και σε μεγαλύτερη ένταση. Να ρωτήσω κάτι. Την υποψία σου θέλω πάλι, γιατί εκεί πάλι επιστημονικά νομίζω ότι δεν έχουμε τη δυνατότητα. Γιατί και η ιστορία θα γραφτεί μετά από την πάροδο κάποιων ετών. Δεν μπορούμε να γράφουμε ιστορία αυθημερών. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτό το φασόλι που διακινούν, αυτή η καραμέλα, ότι πληρώνουν την καθυστέρηση της μιας εβδομάδας γιατί πήγανε να παίξουν τσαμπουκά οι Κύπροι. Αν τελικά οι Κύπροι λέγανε από την αρχή ναι, σήμερα θα είχαμε καλύτερες συνθήκες, ή χρησιμοποιήθηκε και αυτό τεχνιέντος να φανεί ότι ο επιβολέας έχει τη δυνατότητα να χτυπήσει κυριολεκτικά στο κεφάλι τον όποιο αντιδράσει. Ναι. Κοίταξε να δεις. Τώρα αυτό γιατί κάποιοι λένε ότι τα θέλανε και τα πάθανε οι Κύπροι. Ότι αν είχαν γονατίσει νωρίτερα, όπως εμείς, καλή ώρα, χωρίς αντιδράσεις, τώρα θα περνούσαν και αυτοί στη φάση της ήπιας φτωχοποίησης. Ίσως γινόταν και αυτό. Γιατί θέλω να σου πω, τότε θα επηρεάζονταν ο κόσμος. Μέχρι τις 100.000 θα είχαν κάποια χρήματα κτλ. Αλλά δεν θα επηρεάζονταν τόσο οι επιχειρήσεις. Τώρα οι επιχειρήσεις, τότε θα είχαν ένα 10% των χρημάτων πάνω. Ένα 10% των χρημάτων. Ποιος μας το βεβαιώνει αυτό, τα εκ των υστέρων λεχθέντα από τους. Η συμφωνία ήταν 9,7% κούρεμα σε καταθέσεις μέχρι πάνω από 100.000. Θα χάνονταν λιγότερα λεφτά από τις επιχειρήσεις. Και γιατί εκ των υστέρων η συμφωνία των 9, τόσο, του 10% έγινε συμφωνία του 30%, μάλλον επιβολή του 30%. Και όχι μόνο. Για να τιμωρηθεί. 80% δηλαδή, όταν κάποιος σου λέει μέσα σε μια μάλιστα οικογένεια πολιτική όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, κάποιος τολμάει θρασίτατος να σου πει ένα πρώτο όχι, τον τιμωρείς, τριπλασιάζοντας την τιμωρία του. Αυτό αναρωτιόταν. Μέσα σε μια εβδομάδα άλλαξαν τόσο τα μεγέθη. Όλα αυτά είναι προσχήματα. Όχι. Να σου πω κάτι. Ίσως μετά τη συμφωνία αυτή ερχόταν και άλλη συμφωνία για αυτούς. Δεν θα σταματούσαν σε εκείνη τη συμφωνία. Μπορεί και άλλο. Ναι. Και να ερχόταν και άλλα μέτρα όπως θα γίνεται και εδώ πέρα. Έτσι θα γίνει και τώρα όμως. Δεν τα αποφεύγουν. Κατά την προσωπική μου εκτίμηση, η οποία είναι και πολιτική βεβαίως, η τιμωρία επιβάλλεται για να επιτευχθεί ένας άλλος μοναδικός σε αξία στόχος. Ναι. Να κατατρομάξουν οι όποιοι έχουν την επόμενη σειρά. Κατάλαβα. Λες να είναι ενδοτική όλη. Αυτή είναι. Ναι. Φυσικά. Ναι, σου λέει να μην... Διδάσκουμε ενδοτισμό. Δια της βίας. Φυσικά. Απλώς θέλω να σου πω το εξής, ότι εντάξει, το μέλλον της Κύπρου είναι ζωφερό, γιατί θα χρειαστεί τώρα. Εγώ δεν πιστεύω να μείνουν μόνο εδώ. Θα προκύψει και άλλη ανάγκη για κούρεμα. Και των κρατικών ομολόγων και ίσως των καταθέσεων. Τώρα βλέπω η Κύπρος έχει πάρει πάνω της το ΕΛΑ. Το ΕΛΑ είναι γύρω στο 9-10 δις. Είναι δηλαδή χρήματα που έχει πάρει από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αυτά πρέπει να επιστραφούν κτλ. Ίσως λένε, ας πούμε, μελλοντικά πάλι η Τράπεζα Κύπρου τεθεί πάλι σε κατάσταση όπως είναι η λαϊκή. Σε κατάσταση εκαθάρισης. Δεν αντέξει και αυτή, γιατί η λαϊκή τράπεζα είναι σαν απτόχευση τώρα. Όταν λέμε καθάριση, δηλαδή καθαρίζεις, φτάνεις δηλαδή, στην πτώχευση. Συγγνώμη, αυτό το περίφημο, το περιβόητο ELA, αυτό το έλα τέλος πάντων ελληνοποιημένο, δεν είναι ο ορισμός της τοκογλυφίας. Τι είναι? Πάρε αυτά τα φράγκα και από εδώ και πέρα νομίμως πλέον θα σε υποτελείς, διότι θα μου χρωστάς. Το μοντέλο το ξέρουμε. Το θέμα είναι το εξής, ότι αύριο δεν πάμε στη φτωχοποίηση της Κύπρου. Πάμε ίσως στον εξαφανισμό που σημαίνει ακόμη ότι και γεωστρατηγικά, γιατί εκεί ενδεχομένως πρέπει να κοιτάξουμε. Ήδη βλέπουμε να έχουν αλλάξει κάποιες ισορροπίες. Ενώ ήταν η Κύπρος με το Ισραήλ. Είχαν κάνει μια συνεννόηση κτλ. Ότι θα αξιοποιούν τα φυσικό αέριο κτλ. Θα περνάει από την Κύπρο σωλήνες κτλ. Τώρα βλέπουμε αλλάζει κάπως το κλίμα, αλλά λέει στρέφεται το Ισραήλ προς την Τουρκία. Βλέπω, ενώ είχαν προηγηθεί τότε το Ισραήλ που πήγαν και σκοτώθηκαν πολλοί Τούρκοι τότε με το τύπο στη Γάζα κτλ. Ναι. Είχαν διαταραχθεί πολλοί οι σχέσεις με τη Ισραήλ-Τουρκία. Εσύ πιστεύεις ότι είχε πάει το Ισραήλ είχε συνάψει και βλέπω τώρα αλλάζει. Ψυχροπολεμική κατάσταση για να προκύψουν τα όποια ωφέλη. Δηλαδή... Εσύ πιστεύεις γενικά ότι όλες αυτές οι λεγόμενες μεγάλες δυνάμεις, μάλλον οι μεγάλοι παίκτες σε αυτό το παγκόσμιο πλουτοκρατικό παιχνίδι έχουν καμία ανάγκη να προχωρούν σε ευνίδιες αλλαγές πολιτικών? Μήπως τελικά αυτά τα περί ψυχροπολεμικών καταστάσεων είναι τεχνάσματα
για να δημιουργηθούν πάλι οι εντυπώσεις, για να κερδιθούν οι κοινωνίες, για να κοιμηθούν οι κοινωνίες. Ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και τα λοιπά και εμείς να στα αποδεχτούμε όλα. Κοίταξε να δεις, πού το εστιάζω. Μέχρι πριν από λίγες μέρες, γιατί εμείς το βιώσαμε πολύ πιο έντονα και σε πολύ μακρύτερο χρόνο, υπήρχε η εκτίμηση ότι ο Πούτιν, ότι ο ρωσικός παράγων θα έρθει και θα λειτουργήσει λυτρωτικά. Και ξαφνικά πήγαν όλοι οι Έλληνες απέναντι, γιατί ο Πούτιν είπε κάτι απολύτως πολιτικά ορθόν. Πολιτικά εννοώ για τον τόπο του, γιατί ο Πούτιν είναι της Ρωσίας πρόεδρος, δεν είναι. Ο καθένας κοιτάζει τις συμφέροντα της χώρας του. Λοιπόν, αυτό δεν θέλουμε. Εμείς θέλουμε να το ξεχνάμε. Πέρα από αυτό, βεβαίως, υπάρχουν και στην ηθική παράμετρο και τα όποια άλλα που πρέπει να διαμορφώνονται. Και αυτά είναι που εκτιμά ή δεν εκτιμά μια κοινωνία. Και αν θέλεις αυτό που λέμε παγκόσμια συνείδηση. Εμείς θέλουμε να μείνουμε όμως σε αυτά τα πολύ στενά όρια της πολιτικής. Πήγαμε λοιπόν απέναντι και πετροβολούσαμε τον Πούτιν. Βέβαια, εγώ άκουσα ότι πριν το πρώτο Eurogroup που αποφάσισε τη δέσμευση του 7% των καταθέσεων κάτω από 100 κτλ. Είχε προηγηθεί μια συνομιλία με την ρωσική πλευρά και τους είπαν ότι αν θέλετε από εμάς δάνειο κτλ. Δεν μπορούμε να σας δώσουμε. Δεν μπορούσε να μας δώσει δάνειο η Ρωσία. Αυτό τι γιατί άμα μας έδινε δάνειο 5 δις, το χρέος θα ήταν μη βιώσιμο. Οπότε έλεγαν οι Ευρωπαίοι, εφόσον είναι μη βιώσιμο, δεν μπορούμε να σας δανείσουμε ούτε τα 10 δις. Δεν μπορούσε να μας δώσει δάνειο η Ρωσία. Έπρεπε δηλαδή να μας τα χαρίσει. Μόνο γινόταν αυτό να μας τα χάριζε 5 δις η Ρωσία, χωρίς να τα επιστρέψουμε. Μισό λεπτάκι. Ερώτημα. Τα 5 δις θα δημιουργούσαν μη βιώσιμο χρέος και τα 10 δις είναι βιώσιμο χρέος. Όχι. Αλλά στα 10 δις θα ψάχναν οι Ευρωπαίοι και άλλα 5,5 για να πάει το πακέτο. Σου λέει θα σας δώσουμε 10 δις. Και τα άλλα 5,5 δεν μπορείτε να τα δανειστείτε από αλλού. Ναι. Γιατί άμα τα δανειστείτε θα γίνει μετά. Το χρέος θα είναι δυσθεώρητο. Ναι. Δανειστείτε από μέσα, εσωτερικά. Όπως έγινε. Ή κόψτε κτλ. Μπορεί να του είπαν μισθούς κτλ. Το Ταμείο Ελληνικής και όλα τα συναφή. Τέλος πάντων, δεν μπορείτε να τα δανειστείτε γιατί θα γίνει μη βιώσιμο. Οπότε δεν μπορούμε να σας δανείσουμε. Γιατί υπάρχει όρος και στο Δούνο του ότι δεν μπορεί να δανείζει. Τον όρο το καταλαβαίνω, διότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσουν όλα τα υπόλοιπα. Είναι φλιναφήματα. Και λόγια για να μπερδεύουμε τον κόσμο. Οπότε σας λέει βρείτε αυτά τα 5,5 από αλλού. Οπότε πήγε ο άλλος στη Ρωσία, δεν πήγε για δάνειο. Πήγε για τα μάτια του κόσμου. Τα έχω την άδεια πραγματευόμαστε, έτσι πιστεύω. Ναι, γιατί όμως η Ρωσία του είπε το εξής. Ναι, να σου πω τι είπε η Ρωσία. Του είπε η Ρωσία το εξής. Δεν μπορούμε να σας δώσουμε τα 5 γιατί σας το εξήγησα. Γιατί δεν μας το επιτρέπουν και οι Ευρωπαίοι. Έτσι. Αυτό όμως γιατί δεν το λες. Δεν σας δώσω... Ότι αυτό όμως τι συνεπάγεται. Συνεπάγεται συμφωνία σε ένα άλλο επίπεδο μεταξύ Ρωσίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, μιλάμε για αδελφά σωματεία και καθόμαστε εδώ και συνεχίζουμε να βαφκαλίζουμε τις ελπίδες μιας ολόκληρης κοινωνίας, η οποία βεβαίως έχει τις ευθύνες, διότι είναι. Μην μας χαρακτηρίσω διαφορετικά. Εγώ σου λέω ότι αν έπαιρναν και τα 10, σου λέει δεν μπορούμε να σας δώσουμε γιατί δεν σας έδιναν και οι Ευρωπαίοι. Δεν θα ήταν μη βιώσιμο. Αυτό θέλω να σου πω. Μα για να κοροϊδέψουν θα έπρεπε να βρούνε και κάτι που να είναι το πρόσχημά τους. Απλώς σας είπαν το εξής. Ελάτε μαζί μας, φύγετε από την Ευρωζώνη, ελάτε στην ευρασιατική ζώνη που θα δημιουργήσει η Ρωσία, με Λευκορωσίες και με άλλες χώρες, και εμείς σας εξασφαλίζουμε εμείς. Αυτό ποιος μας βεβαιώνει ότι το είπανε. Σίγουρος δεν μπορεί να είμαι. Ακούστηκε. Ακούστηκε. Σίγουρος όμως δεν μπορεί να είμαι. Αλλά και εγώ στην αρχή λέω οι Ρώσοι τελικά δεν μας βοήθησαν. Οι Ρώσοι όπως και με τα ορλοφικά και με τα χαδίθεν θα μας βοηθήσουν και τα ιστορικά με το πάρεις. Και οι Ρώσοι δεν μας βοηθάνε και με τα ορλοφικά. Δεν μας βοηθάνε χωρίς ανταλλάγματα. Ανταλλάγματα, ναι. Ή και με τον Μισιλάτη που τον έλεγε προχώρα και μετά τους. Τα ορλοφικά τα ανέφερες πολύ καλά. Δεν χρειάζεται άλλο παράδειγμα. Να σου πω, ναι. Άρα και έχουμε στο παρελθόν, λέμε περιμένουμε βοήθεια από τη Ρωσία, αλλά δεν έρχεται αλλά αυτό κοίταξε να δεις. Αυτομάτως περιμένουμε μια τέτοια στιγμή που μοιάζει με έκρηξη για να το απομυθοποιήσουμε. Ούτε αυτό είναι ορθό. Ναι. Δεν είναι αξιοσέβαστο. Αλλά ακούστηκαν και κάποια άλλα, ότι έκανε συμφωνία μετά που αρνήθηκε την πρώτη συμφωνία του Eurogroup η Κύπρος, η Κυπριακή Βουλή μάλλον. Έγινε μια συζήτηση, τηλεφωνική συνομιλία Πούτιν με Μέρκελ. Σου λέει αφήστε τους, είπε η Μέρκελ τους Κυπρίους. Αφήστε τους, γιατί θα έχετε μετά θα διαταραχθούν οι οικονομικές σχέσεις που έχουμε εμείς. Ναι, και η Ρωσία εξάγει το 40% του φυσικού αερίου. Αυτό περίμενα να ξεκινήσουμε. Ναι. Από αυτό το οποίο δίνει περισσότερη αλήθεια στην πραγματική σχέση Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας. Ναι. Είναι εξαρτημένοι και 40%. Σου λέει γιατί να χαλάσω να διαρράξω τις σχέσεις μου. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν μιλάμε για Ρωσία δεν μιλάμε για Σοβιετική Ένωση του παλαιού καιρού. Μιλάμε για ένα άλλο μοντέλο το οποίο εκ των πραγμάτων καλώς ή κακώς είναι νεοκαπιταλιστικό επίσης
μόρφωμα, άρα έχει σχέσεις με τους πλουτοκράτες της υπόλοιπης Ευρώπης και της παγκοσμιότητας εμπροκειμένου. Δεν μπορεί ξαφνικά να είμαστε τόσο χαχόλοι και να θεωρούμε ότι ο Πούτιν είναι εχθρός της Ευρώπης και η Ευρώπη είναι εχθρά της Ρωσίας. Όχι. Αυτό είναι ανοησία. Εδώ παίζονται τα συμφέροντα. Και όπως είπες πολύ σωστά, το 40% των εξαγωγών της σύγχρονης Ρωσίας έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε σου λέει, δεν διακινδυνεύουμε τη σχέση μας. Εντάξει, και θα παίρνει ανταλλάγματα και η Ρωσία στο μετέπειτα. Γιατί η Ρωσία τώρα εξαρτάται ενεργειακά μόνο κυρίως από τη Ρωσία, το φυσικό αέριο. Γι' αυτό ήθελε να βάλει χέρι. Ναι. Όχι, και η Γερμανία εξαρτάται ενεργειακά από τη Ρωσία. Ναι, γενικότερα η Ευρώπη. Ναι, η Ευρώπη. Και ναι. Απλώς λίγο αναφέρουμε τώρα τη Γερμανία, γιατί τώρα η Ευρώπη είναι η Γερμανία. Μην ξεγελιόμαστε. Είναι η Γερμανία, αυτή αποφασίζει. Ό,τι αποφασίζουμε και διατάζουμε. Και σου λέει στη μεταγενέστερη φάση, γι' αυτό τώρα θέλει να βάλει χέρι στα ελληνικά κοιτάσματα η Γερμανία. Σου λέει να έχουμε και άλλη πόρτα. Σου λέει να μην εξαρτιόμαστε ενεργειακά. Λοιπόν, δεν είναι πολύ πετάλος χρόνος, αγαπητέ Θεοφάνη. Σε ευχαριστώ πολύ για τα όσα προσπαθήσαμε να πούμε σήμερα. Εντάξει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκλησή σου και πιστεύω να είπαμε κάποια πράγματα που διαφώτισαν την κοινή γνώμη. Ρίξαμε λέξεις στην συζήτηση που εκ των πραγμάτων αυτόν τον καιρό έχει τα πάνω της και πιστεύω ότι δεν συνεισφέρουμε στην πλάνη. Αυτό με ενδιαφέρει, να μην συνειδητά παραπλανώ. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και κυρίως να χρησιμοποιούμε και την ψυχή μας στην κουβέντα μας. Γιατί οι αριθμοί πολλές φορές, επειδή είναι επιλεγμένοι, άρα είναι επιτίδοι, άρα είναι σκόπιμοι και μην ξεχνάμε ότι οι επιστήμες σήμερα δυστυχώς είναι στη συντριπτική τους πλειοψηφία στην υπηρεσία μιας πολιτικής η οποία δεν είναι η καλύτερη, δεν είναι καν πολιτική. Είναι αυτό που καταγγέλουμε, γιατί πλέον το αντιλαμβανόμαστε στο πετσί μας. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Κάποια στιγμή θα είμαστε εδώ και πάλι. Θα βρούμε πάντως, πιστεύω να εξελιχθούν τα πράγματα όσο καλύτερα γίνεται για την Κύπρο. Καλά. Αυτές είναι οι ελπίδες που εκ των πραγμάτων εκφράζουμε πάντα. Λοιπόν, πάμε για τις όποιες διαφημίσεις. Επιστρέφουμε. Υπολείπεται ένας ικανός χρόνος για να πούμε κάποια πράγματα που θα έρθουν ως πληροφορίες στη σημερινή μας εκπομπή μετά από 2 συνεχόμενες απουσίες.